Γεια σου YouTube, Agent Gamers εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά συγκεκριμένα ένα Adventure Map Diversity 2 όπου έχουν παίξει αρκετοί YouTubers, αλλά είναι τόσο ωραίο που ήθελα και εγώ να κάνω ένα βίντεο εδώ. Φυσικά για το πρώτο επεισόδιο θα είμαι μόνος μου, δεν έχω κάποιον άλλον Agent Gamer εδώ, οπότε ναι, από ό,τι είδατε πήρα ένα Dead Bath από εδώ, το οποίο πρέπει να βάλω μέσα στο chest για να ανοίξει, όχι αυτό, αυτή εκεί η πόρτα, και να προχωρήσω μέχρι εκείνο το chest, να το ανοίξω. Εντάξει, ξέρω τι λέει, το αφήνω μέσα και τώρα πρέπει να γυρίσουμε πίσω εκεί πάνω. Ας πάμε από εκεί. Συγγνώμη, απλά έχω λίγο βήχα. Εδώ πρέπει τώρα να πάρουμε το white wool, να το βάλουμε μέσα στο chest και να σπάσουμε πλάκα με αυτό. Ωραία. Και τώρα πάμε, όχι, από εκεί μέχρι να φτιαχτεί η πόρτα. Ωραία. Και επιστρέφουμε σε μισό λεπτό. Εντάξει, λοιπόν. Όπα, lag. Γύρισα. Τι θα πάμε? Όχι parkour ή dropper ή parkour. Θα πάμε dropper. Δεν ξέρω τι σημαίνει, μάλλον. Ωραία. Να δω τα clouds. Μια χαρά. Πάμε εδώ. Σε κάποιο τυχαίο μπήκα. Ναι, first try. Τέλεια. Τώρα περιμένουμε. Φάμε λίγο damage. Πήγαμε κάτω. Εδώ είναι το button, το πατάμε και έχουμε ολοκληρώσει και όλα σε έναν dropper. Πάμε τώρα για το grid, coded. 8, 1, 3, 6, 7, 8, 1, 3, 6, 7, 2, 4, 9, 4. Ποιος είναι ο κωδικός? 8, 2, όχι. Πώς πεθαίνω? Από εδώ, όχι, από... εντάξει, το βρήκα. Μπλα μπλα μπλα. Σωστός κωδικός μου φαίνεται. Όχι. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 8, 1, 8, 1, 3, 6, 7, 2, 8, 1, 6, 7, 8, 1, 6, 7 νομίζω, όχι, 3, 6, 7, 8, 1, 3, 6, 7, 9, 4 νομίζω, ναι, 9, 4. Yeah. 9, 4. Πάμε. Το έχουμε? Έχουμε? Ναι, δεν το έχουμε.
Πάμε. Το έχουμε. Όταν φτάσω κάτω θα ξανανοίξω το βίντεο. Τα λέω. Ωραία, λοιπόν, ξαναέφτασα κάτω. Θα καταλάβω ότι έκανα αρκετά fail από το δίπλα. Τώρα πάνω, λοιπόν, ας βάλουμε τον... Ξέχασα. Το 1, 3, 6, 7, 9, 4. Νομίζω... Ναι. Τι! Αφού... 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. 8, 1, 7, 2 νομίζω. Ναι, τώρα ήταν σωστό. Ο κωδικός σωστός, αλλά... Ναι. Θα το φελιάρω πολλές φορές. Θα κάνουμε ακριβώς οι δύο. Οπότε τα λέμε ξανά σε λίγο. Τα ξανακατάφερα. Για αυτή τη φορά έχω το σωστό κωδικό. 3, 6, 7, 2, 9, 4, 8, 1, 3, 6, 7, σωστό φαίνεται. Ξανά. Και 3 ώρες. The David Bowie. Νομίζω το δεν θυμάμαι που είναι. Για ένα μπλοκ. Πολύ φορά. Θα χτυπήσουμε για τα κοινό που σας σήμερα να δώσουμε. Τέλειο. Θα πέσω χιλιόμετρα. Πρώτο. Μια χαρά. Τι είναι αυτό? Θυμάμαι. Ακριβώς ένα μπλοκ πιο δίπλα. Τι! Προσοχή. Αχα, ζούμε. Ευτυχώς ζούμε. Yeah, you did. Now you can dash a jig. Lag. 3 FPS, μισό λεπτό. Εντάξει, νομίζω βρήκα το πρόβλημα. Κάτι είχαν πάθει τα fraps. Είχαν κατέβει τα frame drops. Ωραία. Κατάλαβα που είμαστε. Νομίζω θα ζήσω. Ναι. Θα ζήσω. Όχι. Κόλλησα μέσα εκεί πέρα. Κόλλησα εκεί μέσα. Γιόλο! Να πάμε εκεί, λογικά. Ναι. Μου φαίνεται αρκετά λογικό, αλλά τώρα, ωραία, και εδώ, εντάξει, τώρα, εδώ θα κατέβουμε ομαλά, πολύ ωραία, και τώρα θα πάμε από εδώ, παραλίγο, από εδώ, χωρίς jump, απλά sprint. Κατεβαίνουμε. Περιμένουμε λίγο, κατεβαίνουμε. Αχα.
Πάμε από εδώ, όπα. Νομίζω έχω έρθει πολύ άκρη. Δεν θα το καταφέρω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα πρέπει να χαλαρώσω λίγο. Γιατί έχω φάει... κατεβήκαμε. Ναι, βρήκα και τρόπο. Όχι. Κι άλλο παγόβουν. Θα ζήσω, εντάξει. Ναι, ένα άνθρωπο. Γεια σου, φίλε. Τι κρίμα, πέθανες. Θα φταίει η ζέστη. Έχει πολύ ζέστη σε αυτά τα μέρη. Γεια σου, φίλε. Και αυτός πέθανε από τη ζέστη. Αλλά 2 ντρόπερ έμειναν. Θα πάμε μια χαρά. Τι είναι αυτό. Όχι, νομίζω 2 μπλοκ μακριά. Ένα μπλοκ. Άρα λογικά τώρα θα πέσω μέσα. Ή και όχι. Fail. Μέσα. Welcome to the Waffle House. Πάμε. Τι είναι αυτό. Να θυμηθώ που ήταν το νερό. Εκεί κάτω. Λοιπόν, πάει και αυτό. Και λογικά κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό μας επεισόδιο. Λυπάμαι πολύ. Το κάναμε. Όχι, έμεινε κάποιο. Τι, το γουλ. Τι έγινε. Πού πήγαμε, τι έγινε. Τι είναι εκεί. Είναι αυτό που ζητάει. Τσικλικ. Πώς να το πετύχω. Δεν θα το φτάσω ποτέ. Γιόλο. Shit. Δεν θα το πετύχουμε. Ούτε μία. Έλα. Δεν μπορούσαν να βάλουν ένα μικρό water κάπου. Αν πρέτσω αυτό στη λάμπα δεν θα ζήσω. Ναι, το ξέρω. Αλλά δεν μπορεί. Μισό, το βρήκα. Ζούμε. Ξέρω τι θα κάνω. Αυτό μπορεί να είναι cheat, αλλά δεν πειράζει, ήταν πολύ δύσκολο. Πάμε εδώ. Ωραία. Και μισό να πάω από... τι είναι αυτό. This is the freebie. Και πατήκα... Λογικά νομίζω ότι το βάζει εδώ μέσα. Δεν ξέρω, ίσως το κάνουμε με το survival κάποια στιγμή. Γιατί παίρνει πολύ, ή θα το κάνουμε σε μια μικρή σειρά. Αλλά ναι, πήραμε το blue wool. Μας έχουν μείνει άλλα 9 puzzle. Αλλά αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθάτε. Κάντε like, subscribe και share για να μας βοηθήσετε να κάνουμε και άλλα βίντεο. Γεια σας!